Are you ready to make your summer choices? Think, answer in Greek, and have fun. Θα προτιμούσες να πας διακοπές σε ένα νησί ή να πας σε ένα κάμπινγκ στο δάσος? Εγώ θα προτιμούσα να πάω διακοπές σε ένα νησί. Θα προτιμούσες να κάνεις μπάνιο στη θάλασσα ή να κάνεις μπάνιο στην πισίνα? Εγώ θα προτιμούσα να κάνω μπάνιο στη θάλασσα. Θα προτιμούσες να κάνεις ένα μεγάλο ταξίδι ή να πας μικρές εκδρομές κοντά στην πόλη? Εγώ θα προτιμούσα να πάω μικρές εκδρομές κοντά στην πόλη. Θα προτιμούσες να περάσεις όλη μέρα χωρίς το κινητό σου στην παραλία ή να έχεις το κινητό σου αλλά να μείνεις μέσα με το κλιματιστικό? Εγώ θα προτιμούσα να περάσω όλη μέρα χωρίς το κινητό μου στην παραλία. Θα προτιμούσες να πας σε ένα καλοκαιρινό φεστιβάλ ή να πας σε θερινό σινεμά? Εγώ θα προτιμούσα να πάω σε θερινό σινεμά. Θα προτιμούσες να κάνεις ηλιοθεραπεία ή να πιεις ένα παγωμένο τσάι στη σκιά? Εγώ θα προτιμούσα να κάνω ηλιοθεραπεία. Θα προτιμούσες να φας καρπούζι στην παραλία ή να φας σουβλάκι στο βουνό? Εγώ θα προτιμούσα να φάω καρπούζι στην παραλία. Θα προτιμούσες να φας ένα παγωτό ή να δοκιμάσεις διαφορετικά γλυκά? Εγώ θα προτιμούσα να δοκιμάσω διαφορετικά γλυκά. Θα προτιμούσες να δεις την Ανατολή στην παραλία ή να δεις το ηλιοβασίλεμα στα βουνά? Εγώ θα προτιμούσα να δω την Ανατολή στην παραλία. Your summer, your choices. Thank you for watching. See you in the next video.